Ευχαριστώ πολύ και εγώ που μου δίνετε την ευκαιρία αυτή μαζί σας. Δυστυχώς κάθισα και έγραψα μερικά πράγματα τώρα πριν έρθω εδώ. Το θέμα είναι πάρα πολύ έτσι ζουμερό, γιατί πρόκειται πραγματικά για μια επανάσταση έτσι, η οποία επανάσταση είναι απόλυξη άλλων επαναστάσεων. Πάντα μια επανάσταση είναι μια προηγούμενη από πίσω. Και αυτά που θα πω δεν θα είναι εύκολα, αλλά θα είναι συναρπαστικά. Αυτό τουλάχιστον μπορώ να το εγγυηθώ. Λοιπόν, αλλά στη συνέχεια, εγώ είμαι εδώ, δεν γνωρίζω. Έχω και εκπαιδευτική άδεια φέτος. Λοιπόν, οπότε όποιος θέλει μπορεί να ρωτήσει. Για μένα η θεολογία δεν είναι ηθικοπλαστική διδασκαλία, να το πω από την αρχή. Έχουμε πολλές τέτοιες, ξεκινώντας από τους πολιτικούς, οι οποίοι κάνουν και αυτή η ηθική συνήθως, όταν μετά τις ζημιές που κάνουν ηθική διδασκαλία. Λοιπόν, αλλά σήμερα είναι γεμάτος ο κόσμος από κάποιο είδος ηθικής που δεν είναι πια η ηθική, έτσι, η οποία τουλάχιστον φιλοσοφικά ήταν γνωστή για αιώνες. Έχει μια σοβαρή μετάθεση, την οποία θα προσπαθήσω να περιγράψω, με αρκετά, όπως μπορώ, πιο παραστατικά, έτσι. Λοιπόν, και θα αρχίσω από την Επανάσταση, όπως είπα, την εξέγερση, είναι το φαινόμενο των νεότερων χρόνων. Χθες άρχισα να τα λέω αυτά στον Πειραιά, αλλά τους λυπήθηκα και λέω, άντες μην τα πω όλα. Εκεί πέρα και ζαλιστεί ο κόσμος και έτσι ξαναρχιπιάνω το σκηνή σήμερα από εκεί που ξεκίνησα χτες, να μιλάω για την εξέγερση και μάλιστα έτσι πως την έβλεπε ένας άνθρωπος που εμένα με βοήθησε πάρα πολύ στα νιάτα μου, ένα από τα πιο όρημα μυαλά του 20ου αιώνα στην Ευρώπη, ο Αλμπέρ Καμί, που έγραψε ένα βιβλίο ακριβώς με τίτλο «Επαναστατημένος άνθρωπος», το οποίο προσωπικά έτυχε να με συναντήσει στη Δευτέρα Λυκείου. Και μου μάθε να συλλαβίζω όλη αυτή την εκρηκτικότητα που αισθανόμουν και δεν ήξερα ποιος φταίει και γιατί. Λοιπόν, η εξάγερση, λέει ο Καμί, είναι ενάντια στο παράλογο. Επειδή ο κόσμος έχει γίνει παράλογος, ειδικά μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και τον παραλογισμό του και τον που ακολούθησε τον παραλογισμό του Πρώτου Πολέμου και στο ενδιάμεσο του παραλογισμού που εκφράστηκε με τον πολσεβικισμό και την καταβήθηση στον απόλυτο παράλογο των δικών εκείνων και των εξοντώσεων εκείνων εκατομμυρίων ανθρώπων, που κανείς από αυτούς δεν ήξερε ακριβώς γιατί πεθαίνει. Λοιπόν, πραγματικά το παράλογο έφτασε να γίνει η κατάσταση ακριβώς του κόσμου. Ο τρόπος με τον οποίο εκδήλωνε ο δυτικός κόσμος τον εαυτό του. Έτσι, «la condition humaine», όπως είπε ένας μεγάλος Γάλλος διανοούμενος, ο Άρθουρ Εμαρό, η ανθρώπινη κατάσταση, την κυριολεξία. Λοιπόν, από το βάθος αυτό αναπτύχθηκε μια ωριμότητα, την οποία πρέπει να την παίρνουμε πολύ σοβαρά κάθε φορά που μιλάμε για τη Δύση. Η Δύση δεν είναι μόνο ένα κόκκινο πανί. Η Δύση είναι και μια πορεία προς μια ωρίμαση, την οποία πρέπει πάρα πολύ σοβαρά να την πάρουμε και να διαλεχθούμε μαζί της, τουλάχιστον αυτό κάνω εγώ, και να δώσουμε και απαντήσεις, αν έχουμε. Και απαντήσεις πιστικές και βιωμένες. Εντάξει, όχι απλά συνθήματα. Τα συνθήματα δεν έχουν καμιά αξία, ούτε καν ψυχολογική αξία δεν έχουν. Έτσι. Και είναι φοβερό ότι οι Έλληνες διανοούμενοι, το έλεγα και χθες αυτό, δεν αξίζει τον κόπο βέβαια να ξεστρατήσει κουβέντα μας αυτά, δεν αντιλαμβάνονται ότι αυτή ακριβώς η ωριμότητα είναι το πιο σημαντικό πράγμα που συνέβη στη Δύση τα τελευταία 50, 60, 70 χρόνια. Αυτού του είδους συνειδητοποίησης. Γι' αυτό η Δύση είναι μια αέναη εφορία, μια αέναη ευτυχία, μια αέναη επιτυχία. Λοιπόν, ασχέτως εάν αυτό το πράγμα, όπως σας είπα, δεν μαρτυρείται από την αυτοσυνειδησία ενός πολύ σημαντικού αριθμού Γάλλων και Άγγλων και Γερμανών στοχαστών,
και Ιταλών. Οι Ιταλοί είναι πάρα πολύ σοβαροί. Ευτυχώς είναι πολύ άγνωστοι στην Ελλάδα. Ειδικά μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, οι οποίοι έχουν πει εκπληκτικά πράγματα σχετικά με την κρίση του δυτικού πολιτισμού, εγώ λέω του ελληνοδυτικού πολιτισμού, γιατί έχει ελληνικές ρίζες επίσης ο δυτικός πολιτισμός, δεν είναι αυτόνομος, δεν είναι ρωμαϊκός, δεν είναι λατινικός. Έχει ρίζες σε ορισμένη ερμηνεία και του ελληνικού κόσμου. Επομένως έχει ελληνό, έτσι, δυτικές ρίζες και με αυτή την έννοια είμαστε σε διάλογο, είτε το θέλουμε είτε όχι με όλα αυτά. Και αυτοί μας θεωρούν έτερο πόλο για σοβαρό διάλογο σήμερα, ο οποίος γίνεται σε ακαδημαϊκό επίπεδο κυρίως, αλλά και σε επίπεδο πολιτισμού. Αυτά για τους νεοτέρους εδώ, να τα λέγω για να έχουμε τη δυνατότητα ακριβώς να μπορέσουμε να τοποθετηθούμε σωστά. Η εξέγερση λοιπόν είναι εξέγερση στο παράλογο, ενάντια στο παράλογο. Το σημαντικό είναι ότι αυτό το παράλογο την εποχή εκείνη, μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, που γράφεται το βιβλίο αυτό, είναι ένα παράλογο το οποίο το τοποθετούν οι άνθρωποι εύκολα έξω τους. Προσέξτε, το παράλογο είναι έξω τους, είναι έξω, έρχεται απ' έξω. Ένα παράλογο που με συντρίβει, έρχεται απ' έξω. Προσέξτε αυτό, γιατί εδώ θέλει σοβαρή διόρθωση το πράγμα. Αλλά λέμε τώρα, καταρχήν τις θέσεις αυτές, ναι, σε δεύτερο επίπεδο, αν κάνουμε επανάσταση, λέει ο Καμί και ακολουθείται από πολλούς εκείνη την εποχή ακόμα, μιλάμε για το 1950, αν κάνουμε, θα πρέπει να κάνουμε επανάσταση για μια κοινή αλήθεια. Η επανάσταση δεν είναι εγωισμός. Δεν είναι εγωισμός η επανάσταση, λέει ο Καμί. Είναι κάτι που αφορά την σωτηρία του ανθρωπίνου κοινού, αυτό που είναι κοινό στα ανθρώπινα πλάσματα και το οποίο αδικείται και το οποίο... Και βεβαίως το τρίτο χαρακτήρα της επανάστασης είναι ότι είναι επανάσταση ενάντια σε κάθε αυθεντία. Η αυθεντία την οποία κατέληξαν πρώτοι στη Δύση ήταν η αυθεντία του Θεού με τον διαφωτισμό, έτσι. Στη συνέχεια δημιουργήθηκε μια άλλη αυθεντία, που ήταν η αυθεντία της ιστορίας. Αυτή η αυθεντία κατέρευσε στους πιο σημαντικούς δυτικούς στοχαστές, ειδικά με το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και στη συνέχεια με τη συμφορά του Σοβιετικού Μαρξισμού. Τη συμφορά, η οποία υπήρξε στην πραγματικότητα η καταβαράθρωση, έτσι, κάθε ονείρου, για αφού πρώτα γκρεμίστηκε ο Θεός, μετά γκρεμίστηκε και η κοινωνική δικαιοσύνη. Και δημιουργήθηκε μια ανεκλάλητη βαρβαρότητα μιας υποταγής στη θέληση ξανά ενός και συγκεκριμένου όντως, που αυτή τη φορά είναι και παντελώς άθεο, αλλά έχει θείες ιδιότητες και αποφασίζει για τη μοίρα των πάντων. Λέω για τους ηγέτες, τους Σοβιετικούς, με κορυφή βέβαια το Στάλιν, έτσι. Λοιπόν, καταραίει ο τελευταίος Θεός που είναι η ιστορία. Και το αποτέλεσμα είναι ότι στην πραγματικότητα έχουμε να κάνουμε με τρόπους, όταν φτάσει ο Καμί βέβαια στο να κάνει τις προτάσεις του, εκεί χαμογελάμε. Θα σου πει και δεξιά να δούμε το σχετικό ξανά και μικρά βηματάκια με προσοχή, σαν να σου λέει ναι, μας ισοπεδώσαν τα τάγκς, αλλά έχουμε χαρτοπόλεμο. Εμείς θα τους ρίξουμε τώρα. Θα τα κάνουμε τα τάγκς, να φοβούνται. Χαρτοπόλεμο. Λοιπόν, με το ριζικό κακό δεν αντιμετωπίζεται με χαρτοπόλεμο, ναι ή όχι. Αντιμετωπίζεται με ριζικό καλό. Μια τέτοια επανάσταση δεν έχει γίνει. Βεβαίως. Ακόμα. Μετά την κατάσταση αυτή λοιπόν, όπου έγινε αυτό το πράγμα, αυτού του είδους η πολλαπλή, ας πούμε, εξέγερση, έτσι, άρχισε να αλλοιώνεται και η ίδια η διαδικασία αυτή της εξέγερσης. Ας πούμε, η εξέγερση για την ανθρώπινη φύση. Τι στην ευχή είναι η ανθρώπινη φύση? Μα, όσοι έχετε διαβάσει το βιβλίο για τον ολοκληρωτισμό, το Βελούδινο, θα το έχετε δει αυτό, ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα, ήδη πριν από το διαφωτισμό, αλλά και στη διάρκεια του, είναι ακριβώς ποιο? Το ότι δεν μπορούμε να ορίσουμε το αν η ανθρώπινη φύση, η φύση δηλαδή, έχει χαρακτήρα χρηστικό, είναι κάτι δηλαδή που απλά το απολαμβάνω και το κάνω ό,τι θέλω, ή κανονιστικό, ή αν υπαγορεύει δηλαδή και
συμπεριφορές, ήθος. Δεν υπάρχει πια Θεός, τον έχουμε τελειώσει. Η φύση αυτή που έχουμε στη διάθεσή μας μπορεί να μας πει τι θα κάνουμε. Και σε εγκοχικά η επιστήμη που υποτίθεται ότι κατανοεί τη φύση έχει δυνατότητα να μας πει πώς θα περπατήσουμε. Ήδη σας είπα από την εποχή πρώτου διαφωτισμού το ερώτημα της φύσης ήταν άλυτο και παραμένει άλυτο μέχρι σήμερα στη Δύση. Και στο βιβλίο μου τουλάχιστον εγώ προσπαθώ να βρω μια διάσταση θεμελιώδη, τη μήτρα αυτής της διάσκησης ανάμεσα στον Γκρότιους, όσοι ξέρουν εδώ σπουδάζουν φιλοσοφία, και στον Χόμπς. Δηλαδή ανάμεσα στην φύση, πάντα στη θέση του Θεού, πάντα αναχθήσα ήδη σε πηγή όλων των αληθιών. Υπαγορεύει κανονιστικές αξίες ή δεν υπαγορεύει? Ο Χόμπς λέει ότι είναι απλά η ατομική μου φύση την οποία μπορώ να κάνω περίπου ό,τι θέλω. Είναι η νεότερη εκδοχή που σήμερα έφτασε στις απολύξεις της αυτό. Σήμερα έφτασε εκεί όπου θα περιγράψουμε στα επόμενα. Δηλαδή, έχουμε μηδενισμό της θεότητας και επομένως και της θείας πηγής του φυσικού. Δεν είναι πλέον ο Θεός, ο οποίος είναι η πηγή της φύσης, είναι αυτόνομη η φύση στη θέση του Θεού. Και αυτό οδηγεί σε αυτό που είπα, ήδη το ονόμασα, ήδη μηδενισμό. Δηλαδή, σε τρόπους συμπεριφοράς που ουσιαστικά θα οδηγήσουν τελικά σε μια φυσικοκρατία με την έννοια του Hobbes, δηλαδή με την έννοια της χρηστικότητας της φύσεως. Είτε αυτό γίνει με τη μορφή του φιλελευθερισμού, ο οποίος και αυτός έχει ρίζες παλαιότερες, δηλαδή, ξέρω εγώ, αξιών, τις οποίες θέτω, αλλά τις θέτω εγώ απόλυτα, για την αξιοποίηση του εαυτού μου κλπ. Δεν δίνω λόγο πουθενά για αυτές, ουσιαστικά. Είτε με τη μορφή ενός ρεαλισμού, ο οποίος μιλάει για την ανθρώπινη λειτουργικότητα σαν να είναι το μόνο πράγμα το οποίο μας ενδιαφέρει και μας αφορά. Είτε με τη μορφή ενός νεοπαγανισμού, δηλαδή μιας θεοποίησης της φύσης. Όλα αυτά καταλήγουν στη φυσιοκρατία, αλλά μια φυσιοκρατία η οποία, σας είπα, δεν έχει ορίζοντα κανέναν ορίζοντα κανονιστικό. Καταλαβαίνετε, δεν μπορεί να μας πει τι θα κάνουμε. Και σήμερα λοιπόν είμαστε απόγονοι. Κοιτάξτε πόσο. Αυτό είναι κάτι που σχηματίστηκε εδώ και αιώνες στην πραγματικότητα το ρεύμα και σήμερα ακόμα δεν μπορούμε να ξεφύγουμε από την αντίληψη αυτή του φυσικού ως μη κανονιστικού. Όποιος μιλάει για φύση σήμερα, η φύση μου, η ανθρώπινη, εννοεί ακριβώς θα κάνω ό,τι θέλω, ναι ή όχι. Κανένας δεν εννοεί το πράγμα αυτό με την έννοια των στοϊκών. Όταν έλεγα την έννοια φύσης, όταν έλεγα τη λέξη φύσης, ο Ηράκλητος εννοούσε τον λόγο, ο οποίος είναι ενσαρκωμένος μες στη φύση. Επομένως, η φύση είναι η απόλυτη λογικότητα για τον Ηράκλητο ή για τους στοϊκούς. Όταν λέμε ο Ηράκλητος, λένε οι στοϊκοί, το ζήν συμφώνω στη φύση, εννοούνε να κάνουν πράγματα τα οποία υπαγορεύει η φύση του παντός, ο λόγος του κόσμου, ο Θεός που είναι μέσα στα πράγματα. Δεν ξεχωρίζει τους στοϊκούς ο Θεός από τον κόσμο, είναι ένα. Είναι ένα είδος πρωτόγονου πανθεϊσμού, αλλά δεν έχει σημασία αυτό. Σημασία έχει ότι το ομολογουμένο στη φύση ζήν, στην εποχή εκείνη, σημαίνει το αντίθετο της αυθαιρεσίας. Γι' αυτό ο Ηράκλητος έλεγε ότι ύβριν χρήσβεν είναι μάλλον η πυρκαΐν. Καλύτερα να μην κάνει την αλαζονία παρά την πυρκαγιά. Αλαζονία τι σημαίνει? Το να αγνοείς το ότι όλα τα πράγματα συνηχούν, συμφωνούν. Και η λέξη συμφωνώ είναι μια ερακλήτια λέξη. Ουκε μου, αλλά του λόγου ακούσαντας, σοφών εστίν ομολογήν εν πάντα είναι. Μην ακούτε μένα, ακούστε το λόγο. Και αυτό θα σας πει ότι τα πάντα είναι ένα. Αν τα πάντα είναι ένα, η κίνηση που κάνω εγώ αυτή τη στιγμή, να πιω το τσάι τούτο, έχει αντίκτυπο σε όλα τα όντα και σε όλη την ιστορία. Γιατί ακριβώς όλα εξαρτώνται από όλα. Είναι ακριβώς αυτή η θεωρία του ανθρώπου ως μικροκόσμου που έχει στο εκεί ρίζα. Λοιπόν, αυτά τέλειωσαν όλα. Δεν είναι μόνο η βιβλική θεολογία. Στον διαφωτισμό τελειώνει και η αρχαία ελληνική ουσιαστικά αυτή η αντιμετώπιση. Στον Αριστοτέλη, που είναι ο πιο βέβαιος από όλους, ας πούμε, θα σου πει: κοίταξε να δεις,
Τι είναι η ηθική, υπάρχει ηθική, όλοι δεν υπάρχει, θα σου πει, όλη η ηθική. Τι είναι η ηθική, η εκπλήρωση της φύσεως. Η φύση είναι δεδομένη. Είναι δεδομένη, την έκανε το κοινό ακίνητο, με μια κλωτσιά την έκανε. Της έδωσε φωτιά και άρχισε να κυλάει. Αλλά έχει την σφραγίδα του πάνω, επομένως έχει μερικούς νόμους τους οποίους θα ακολουθήσεις για να τη φέρεις στο φως και να την κάνεις να ευημερήσει. Αυτό όλο το πράγμα μηδενίζεται μετά το Χόμπς. Δηλαδή μιλάμε για 300 χρόνια πριν και σιγά σιγά αυτό παίρνει διάφορες μορφές, διεξελίσσεται, μορφές, πώς το λένε, περιγραφής αυτού του φαινομένου, όπου η σοφία όλη πλέον αναζητείται μέσα στο ίδιο το φυσικό. Αν διαβάσετε τους Έλληνες δημοσιογράφους ή τους στοχαστές της Πεντάρας που γράφουν στα μεγάλα περιοδικά, θα δείτε ότι όλοι συμφωνούν σε αυτό το πράγμα. Και αν τους πείτε ότι κοίταξε, εγώ ανακάλυψα μια νέα πλευρά του ασυνειδήτου, η οποία θα σας κάνει όλους πολύ πιο έξυπνους, πολύ πιο σεξουαλικά επιτυχείς και δραστήριους, πολύ πιο οικονομικά πετυχημένους, ξέρετε πόσοι θα μαζευτούν, όχι τόσοι που είστε εδώ. Θα γίνει μια ώρα από εδώ, μέχρι το ξενοδοχείο που μένω και θα περιμένουν πληρώνοντας και χρήματα, σε μένα προφανώς, αποτυχημένος είμαι δηλαδή, αυτά, οικονομικά, δηλαδή, να τους το πω, ενώ εγώ θα ήξερα ότι αυτό που θα τους πω, αρκεί να είναι κανείς λίγο έξυπνος και καπάτσος για να εξαπατήσει σε ποια βάση, ότι όλη η σωτήρια αλήθεια περιλαμβάνεται μέσα στη φύση χωρίς κανένα όριο έξω. Δηλαδή δεν υπάρχει πηγή του φυσικού, ούτε ο λόγος, ούτε ο Θεός, καταλάβατε. Το φυσικό είναι αυτόνομο, αυτοδύναμο και εκεί μέσα υπάρχει όλη η σοφία. Και σήμερα η πνευματικότητα, την οποία απελπισμένα αναζητούν οι άνθρωποι, τη ζητούν μέσα στο χώρο του φυσικού. Ως μυστικισμό, ξέρω εγώ, συνδεδεμένο με τον ερωτισμό, ως μυστικισμό συνδεδεμένο με τη γνώση, ξέρω εγώ, μυστικών ψυχής, ως μέση, συνδεδεμένο με τα μυστήρια του οργανισμού. Υπήρχε και μια ταινία με το τίτλο αυτό, «Μυστήρια του οργανισμού». Λοιπόν, τα μυστήρια του οργανισμού θα μας αποκαλύψουν νέες πηγές υπέρτατης και αιώνιας σοφίας που είναι μέσα μας και είναι δικές μας. Όλο το New Age πατάει σε αυτό. Βρες τις μυστικές πηγές του εαυτού σου και το λέει σαν που έχει ψοφίσει από το Λεξοτανίλ εκεί πέρα και δεν του γίνεται. Έτσι, και τον τραβολογάει να του μάθει η μέθοδος Σίλβα κλπ. Η θετική σκέψη. Τα οποία αν είχαν τόση αλήθεια, οι πάντες θα ήμασταν τώρα πεφτερά από ευτυχία και θα πετάγαμε γύρω-γύρω από τον άλλο, τόσο ευτυχισμένοι και χαρούμενοι, έτσι δεν είναι. Μετά τις τόσες επαναστάσεις, εμείς στη δεκαετία του 70, του 80 που ήμασταν νεαροί, τραγουδούσαμε τους Beatles I want to hold your hand, και να έκαμε τι φοβερό πράγμα, να πιάσει το χέρι ενός κοριτσιού. Α, επανάσταση, φοβερή. Πού να πας παραπέρα, ήταν όλα, δεν είναι σε όλη την τάξη των αγοριών που ήμασταν 60 άτομα ή ένας, δύο είχαν πιάσει χέρι ενός κοριτσιού, ας πούμε, και ήταν οι άντρες, ας πούμε, που μας κοιτάγανε και περιφρονητικά. Λοιπόν, αν η σεξουαλική επανάσταση, η οποία είναι ακριβώς εγγεγραμμένη πάνω στο γεγονός αυτό, μιας φυσιοκρατίας, δηλαδή η οποία από μόνη της λειτουργεί, καταλάβατε, ως αποκάλυψη μυστικών, τα οποία δεν τα ξέραμε και μας τα κρατάγαν κρυμμένα. Οι παπάδες βέβαια, οι οποίοι είναι όλοι άρρωστοι και οι οποίοι είναι όλοι τους, πώς το λένε, εχθροί του ανθρωπίνου γένους. Θα έπρεπε τώρα οι πάντες, αφού ο κόσμος όλος έγινε μια κρεβατοκάμαρα, να είναι όλοι τρισευτυχισμένοι και να μην υπάρχει κανένας ο οποίος να λέει, και το αντίθετο βλέπεις ακριβώς. Πόνος και αδιέξοδο και πόνος και αδιέξοδο και συνεχές. Γιατί, διότι δεν βρέθηκε ακόμα μια, αν πας στους ειδικούς θα σου πούν, δεν βρέθηκε ακόμα μια κατάλληλη φόρμουλα. Βρε, ποια φόρμουλα. Τα έχουμε πάθει όλα πλέον. Τι να πάθουμε άλλο, τι να δούμε άλλο, τι να κάνουμε άλλο. Φοβερό πράγμα. Και σου λέει, εκεί μέσα είναι επομένως, έτσι, απομένουν δύο πράγματα, σας είπα. Το ένα είναι να ψάξεις την πνευματικότητα εκεί μέσα,
Έχεις το τσάι τούτο και από το τσάι τούτο θες να βγάλεις λαγούς, κουνέλια, πετρευτό, ελέφαντες να βγουν από εδώ μέσα. Και κάποιος αυτός σου λέει ότι εδώ είναι όλα αυτά μέσα. Και εσύ το πιστεύεις ότι είναι εδώ μέσα και θες να βγάλεις το όλο το σύμπαν από εδώ μέσα. Αυτό είναι. Και δεν βγαίνει. Και δώσ' του τα κατοικάτα καθεπτικά γιατί δεν βγαίνει. Και δώσ' του τα κατοικάτα γιατί δεν βγαίνει. Καταλάβατε, αλλά το ουρανός έχει κλείσει. Η καταπακτή είναι κλειστή πάνω. Δεν έχεις δυνατότητα να θέσεις καν το ερώτημα. Εγώ είμαι ένα πρόσωπο που αρχαίρω εκτιμήσω από κύκλους διανοουμένων, διότι λέω πράγματα πολύ έτσι ωραία και μπερδεμένα, τα οποία τα αντλώ από κάπου, αλλά τους δίνει ευθόλουστη εντύπωση ότι ακριβώς είναι η επεξεργασία που έχει σημασία. Όχι, είναι και η πηγή. Αυτό όμως έχει ξεχαστεί σήμερα. Και δεν πρέπει καν να το λέμε. Για να έχουμε επιστημονικό κύρος. Έχεις επιστημονικό κύρος όταν λες ότι από εδώ βγαίνουν, υπάρχουν 17 ελέφαντες και 4 αγέρες κορκοδίλων, αλλά δεν έχεις κανένα επιστημονικό κύρος να πεις ότι κοίταξε, ο Θεός έκανε και κορκοδίλους και ελέφαντες οι οποίοι είναι out there και, ας πούμε, και θα μπορούσαμε κατά κάποιο τρόπο να έχουμε μάθουμε και να τους χειριζόμαστε αν βυθιστούμε στο λόγο των πραγμάτων και στην αίθεια του κόσμου. Αυτό δεν μπορείς να το πεις. Προχθές είχα κάνει στην επαρχή, που είναι τι έκανα τα παιδιά της επαρχής εδώ, ένα αυτό για την αυτογνωσία. Λοιπόν, ένα βιντεάκι και εκεί μέσα κάποια στιγμή έλεγε τη λέξη Άγιο Πνεύμα. Γιατί η αυτογνωσία πάντα είναι εικονική, έτσι. Αυτογνωσία χωρίς να έχεις ένα απέναντί σου ένα μέτρο σύγκρισης και ένα αυτό, θα οδηγούσε στο μηδενισμό. Δηλαδή, ως προς τι πρέπει να γνωριστώ. Χρειάζομαι κάτι τι απέναντί μου για να έχω γνωριστώ. Λοιπόν, και μετά βρέθηκα σε ένα συνέδριο και με πετέθηκε μια ψυχολόγος. Αυτογνωσία, λέει, και βάζεται και Άγιο Πνεύμα, μου λέει μέσα. Λέω ότι αυτογνωσία είναι η κατάθλιψη και μετά η σχιζοφρενική, ας πούμε, αυτή και η μανιό αυτή που ακολουθεί. Λέω, τι, αυτό είναι αυτογνωσία. Αυτογνωσία σημαίνει να ξέρω ότι είναι μια αιώνια πηγή και ένα αιώνια μέλλον. Καταλάβατε, λέει κάπου ένας πατέρας φιλοκαλίας, πρέπει να δούμε πώς μας έμπλασε ο Θεός για να δούμε πώς μας κατάντησε η ζωή που ζούμε. Άμα δεν δεις τους ορίζοντες, δεν ξέρεις ποιος είσαι. Ένα παιδί για να το βοηθήσεις και να το αγαπήσεις, το βλέπεις σε έναν ορίζοντα ωριμότητας και δημιουργικότητας. Ναι, που θα κάνει αύριο. Δεν το βλέπεις μόνο σε αυτό που είναι τώρα, σήμερα. Αυτογνωσία δεν είναι απλώς ταυτολογία, είμαι αυτό που είμαι εγώ τώρα. Είσαι και πολλά άλλα πράγματα που θα πρέπει εγώ να σε βοηθήσω να κάνεις. Γι' αυτό και βλέπετε οι πατέρες με κορυφή το Μέγα Μάξιμο, δεν ορίζουν ποτέ το ανθρώπινο «ον». Είμαι μόνο με τρόπο, όπως το λέω εγώ, αναλογικό. Αναλογικές ταυτότητες είναι ένας όρος δικός μου. Δηλαδή αναλογικός ως προς τι. Ως προς τις νέες σκηνοθεσίες της Βουλής, που με διαλογικό τρόπο εξαπλώνονται μέσα στους ανθρώπους και στο Θεό. Και με τον τρόπο αυτό ο εαυτός είναι κάτι που ανανεώνεται συνεχώς. Και θα τελειώσει ποτέ αυτή η ανανέωση. Ποτέ. Ούτε η νεότητα. Ποτέ. Δεν τελειώνει. Ο Άγιος Μάξιμος το είπε στάσιμος στα αυτοκινησία. Αεκίνητος στάσεις. Στάσεις γιατί είμαι ο ίδιος. Αεκίνητος γιατί είμαι συνέχεια καινούριος. Συνέχεια καινούριος. Αν ανταλαβερίζεσαι με έναν που είναι συνέχεια καινούριο και συνέχεια πάμπλουτο, όπως είναι ο Θεός, δεν θα είσαι και συνέχεια καινούριος. Παλιώνεις ποτέ. Παλιώνεις όταν χάσεις αυτή την επικοινωνία και την επαφή. Μετά από όλα αυτά, χαίρομαι που παρόλο που είπα θα πω δύσκολα, βλέπω ότι εντάξει, πάει το πράγμα. Δηλαδή, τι γίνεται μετά από όλα αυτά. Περνάμε σε μια άλλο είδος ηθικής. Αυτό, την οποία έχουν ονομάσει άλλοι, όχι εγώ, η ηθική του γούστου. Νομίζω ότι είναι πολύ επιτυχής αυτή η ονομασία, για ό,τι έχω γράψει εδώ. Λοιπόν, δηλαδή δεν απορρέει από καμιά αποκαλύπτουσα φύση ή λόγο ή Θεό, αυτό είναι η ηθική του γούστου. Δεν απορρέει από καμιά αποκάλυψη, ούτε από το λόγο, ούτε από το Θεό, ούτε από τη φύση. Είναι μια ηθική που είναι επανάσταση ακριβώς. Επαναστατική ηθική. Αλλά παρά είναι επαναστατική, υπό την έννοια ότι δεν μπορεί πια να μιλήσει για αρετές. Δεν υπάρχουν οι αρετές πλέον. Δεν υπάρχει αυτή που λένε στον αγγλικό χώρο virtue ethics. Δεν υπάρχει ηθική των αρετών. Δεν ξέρουμε τι είναι μια αρετή σήμερα. Ξέρουμε. Ο κόσμος δεν ξέρει σήμερα τι είναι αρετή. Αν του πεις τη λέξη αρετή, θα σου πει. Είναι η καλή ζωή.
να περνάς καλά. Δεν θα σας πει έτσι. Άρα τι, συγγνώμη, αν περνάω καλά, αυτό μπορεί να σημαίνει ότι έχω κατατσαλαπατάω 2-3-5 κάθμες στο κεφάλι τους, ας πούμε. Γι' αυτό βλέπετε ότι είναι συνδεδεμένη αυτή η αθώα ηθική του γούστου με τη θέληση για δύναμη. Έχω το τσαγανό και περνάω καλά. Και βγάζω λεφτά. Εις βάρος της βλακείας άλλων πιθανώς. Εντάξει. Γιατί όχι. Ας βγάζουν και αυτοί. Δεν μπορούν. Μπορούν. Όχι. Εγώ μπορώ. Να λοιπόν. Η ηθική του γούστου. Και όπως έλεγα χθες, αυτό πατάει στην αποοντολογικοποίηση των πραγμάτων, τα οποία πλέον δεν έχει νόημα να πεις ότι είναι κάτι. Διότι η λέξη είναι, είναι μια λέξη που σημαίνει μετοχή. Είμαι σημαίνει ότι μετέχω στο είναι. Το είναι υπάρχει, είναι ο Θεός, είναι το όν, είναι, ξέρω εγώ, είναι η ουσία του κόσμου. Είναι, είναι. Η λέξη είναι δεν με βοηθάει πλέον. Έχουν όλα ψυχολογικό ποιήθη. Γι' αυτό και έχει γεμίσει ο κόσμος ψυχολόγους και κυρίως ψυχολόγες. Τι ωραίο αυτό, μ' αρέσει. Δηλαδή, οι σχολές ψυχολογίας έχουν 99 φοιτήτρες και ένα φοιτητή, ο οποίος κοιτάει γύρω γύρω πώς θα γλιτώσει. Λοιπόν, και οι 25 καθηγητές έτσι είναι. Οι 24 είναι γυναίκες και ο ένας είναι και αυτός, αλλά κοιτάζει να είναι έκτακτος για να μην είναι παρόν στις συνεδριάσεις. Και ακούει τα συνταρακτικά που λέγονται εκεί για τις νέες μόδες και τα όλα που λέγονται. Αυτό το, αυτή η φεμινιζίρουγκ, ας πούμε, την Γερμανή, η γυναικοποίηση έχει να κάνει και αυτή με το γεγονός ότι η γυναίκα σαφής είναι πιο επαναστατική, δηλαδή έχει λιγότερη σχέση με το λόγο. Τουλάχιστον κατά τεκμήριο. Θέλει να έχει, όχι όλες οι γυναίκες. Δηλαδή σου λέει δύο λεπτά, άμα γίνει μια έτσι, έτσι λένε συγγραφείς, ξέρω εγώ, παραμείνει εκεί. Πάντως έχει και μια σχέση με την πραγματικότητα. Δηλαδή είναι γενικά πιο αναρχικό πλάσμα. Δεν είναι γυναίκα, είναι. Δεν είναι λίγο. Ναι. Λοιπόν, όπως και να έχει το πράγμα, δεν μπορούμε πια να μιλούμε για αρετή, αλλά μιλάμε μόνο για ψυχολογία. Και πάνω σε αυτό το πράγμα στηρίζεται η νεότερη ηθική, που δεν είναι ηθική όπως σας είπα. Δεν έχει καμία σχέση με την αλήθεια των πραγμάτων. Δεν θέτει το ερώτημα καν. Δεν είναι τυχαίο ότι μια μεγάλη λεσβία, που είναι και φιλόσοφος, η Judith Butler, τα βιβλία της τα αφιέρωσε πάνω στην κατάρρευση, στον κρέμα της έννοιας της φύσεως. Και εδώ βέβαια γίνεται το ερώτημα. Ο σκύλος δεν αμφισβητεί τη φύση του, ούτε το γένος του, ναι ή όχι. Ούτε η γάτα, ούτε ο κορκόδιλος, ούτε και ο πίθηκος. Ο άνθρωπος όμως φαίνεται να είναι αυτό το σχόλιο πάνω στη φύση. Και το ερώτημα κάθε φορά που σχολιάζω πάνω στη φύση είναι πάντοτε αυτό. Έχει η φύση, δηλαδή δημιουργώ, έχει κανονιστική αξία για μένα η ύπαρξή της ή την κάνω ό,τι θέλω. Αν την κάνω ό,τι θέλω, δεν βλέπω γιατί στο σεξουαλικό πεδίο, γιατί κάτι τέτοια ήθελε ο παππούλης να πουλά, το παππούλι, αυτός ήθελε όμως να πούμε κάτι τέτοια, δεν βλέπω γιατί στο σεξουαλικό πεδίο να μην μπορεί αύριο να γίνει μια καταξίωση, όχι καταξίωση, μια αποδοχή και πρακτικών οι οποίες σήμερα μας προξερούν λίγο φρίκι. Ξέρετε τι εννοώ. Θα μπορούσε να γίνει. Δηλαδή έχει στηθεί το ικρίωμα. Μένει να μπει ο κρεμασμένος μόνο. Το ικρίωμα είναι στημένο όμως. Ποιο είναι το ικρίωμα? Ότι εγώ αποφασίζω. Είναι ένας καθαρός μεταυπαρξισμός. Όπου η ανθρώπινη φύση δεν υπάρχει, αλλά ουσιαστικά είναι ένα project, ας πούμε. Είναι αυτό το οποίο προβάλλω εγώ. Πίσω από αυτό επίσης υπάρχει και ο πειρασμός της αναβάθμισης, που είναι και αυτό ένα κλείσιμο τέτοιο μεγάλο. Μέσω της βιοτεχνολογίας. Why not? Γιατί να μην γίνω cyborg? Γιατί η virtual reality να μην αποτελεί τον κόσμο μου? Δεν κατάλαβα δηλαδή. Από μικρός ένιωθα να μου απορρίπτουν τα κορίτσια. Όχι εμένα, λέω γενικώς. Γιατί να μην τις έχω αυτές όλες εγώ? Χωρίς να ενοχλώ καμία. Ούτε βιασμός θα γίνει, ας δεν είναι. Ούτε θα πει κανένας πάνε κανένα παράπονο. Θα τις έχω εδώ μπροστά, θα τις φοράω.
Καθ' άρχοντα τα πάντα, βάλε και το τσιπάκι το κατάλληλο για να όλα τα υπόλοιπα να γίνονται όπως πρέπει. Και θα έχω ένα υποκατάστατο, αλλά θα δει ο δικός μου κόσμος και δεν καταλαβαίνω γιατί να μην τον έχω. Είναι θέληση για δύναμη, βέβαια, γιατί θα τα έχω πας τα λόγω όλα. Είναι η ηθική του γούστου, βέβαια, γιατί δεν με ενδιαφέρει καμιά ανταπόκριση φυσιολογική στα πράγματα. Έτσι. Ναι, αλλά γιατί όχι. Γιατί όχι γι' αυτό σήμερα δεν ξέρει να σας το πει κανένας. Δεν υπάρχει σε αυτό το πράγμα προς το παρόν απάντηση, αν και υπάρχουν πολλοί που ανησυχούν για την απάντηση, όχι στην Ελλάδα, αλλά δεν ανησυχεί κανένας. Λέμε εκεί που σκέπτονται οι άνθρωποι. Και σε ένα κείμενο που έχω δημοσιεύσει στο Περιοδικό Θεολογία, αναφέρω και τα ονόματά τους. Ποιοι είναι από τον Χάιντιγκερ μέχρι τον Στουαρτ Ράσελ μέχρι σήμερα, μια σειρά από σημαντικούς στοχαστές, οι οποίοι στοχάζονται πάνω στην τεχνητή νοημοσύνη, για παράδειγμα. Είπαμε, ο ελληνικός στοχασμός είναι μεταπρατικός. Όπως πάτε στον έμπορο αυτοκινήτων της τάδε μάρκας και σου λέει, του το δω το μοντέλο, πετάει, τραγουδάει, σου λέει καλημέρα, πετάει πάνω στα κύματα, είναι κατά βάθος και υποβρύχιο. Αλλά δεν έχει καμιά ευθύνη, θέλει να στο πουλήσει απλώς. Σου λέει, άλλος έχει την ευθύνη. Αν πάτε όμως στην εταιρεία που το κατασκευάζει, θα σας πει, κοίταξε, είναι αλήθεια ότι έχουμε προβλήματα. Εκείνο θα πρέπει να τα αλλάξουμε, το άλλο έχει θέμα. Έτσι γίνεται. Στη Δύση είναι κατασκευασμένες αυτές οι ιδέες, οπότε θα βρείτε ανθρώπους να συζητήσετε και σχετικά με τα προβλήματα που παρουσιάζουν. Εδώ δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Και όλοι όσοι μιλάνε για προβλήματα είναι πεσημιστές. Δεξιοί, συντηρητικοί, παπάδες. Στη Δύση αυτοί που τα λένε αυτά όμως δεν είναι τίποτα από όλα αυτά. Παραδόξως. Ή είναι και από αυτά. Αλλά πάντως δεν τα λένε επειδή είναι κάτι. Θέλω να σας πω ότι γι' αυτό και η Ελλάδα είναι τεράστιο πεδίο δοκιμών. Όλα αυτά μπορεί να δοκιμαστούν εδώ άνετα, δεν θα φέρει κανένα στην τήρηση. Στην Αμερική, μου λέγε μια Αμερικανίδα φιλόσοφος που κουβεντιάζαμε το καλοκαίρι, τώρα μάει κανένας να κάνει lockdown. Lockdown, λέει. Lockdown στην Αμερική, λέει. Εδώ να κοντέψαμε να πούμε, να ξεχάσουμε ότι υπάρχει κόσμος, σύμπαν. Δεν είμαι ενάντια σε τίποτα, αλλά μου κάνει εντύπωση νοοτροπία. Εδώ, αρκεί να σας πει κάποιος ότι φοριέται στη Δύση αυτό, μου κάνει εντύπωση όταν ήμουν έξω πάντοτε, ότι πόσο διαφορετικά ντυνόταν οι γυναίκες, ας πούμε, στην Ηρακλία, γιατί ήταν μια διαφορετικά από την άλλη τελείως. Στην Ελλάδα είναι όλες ίδιες. Είδες μία, τις είδες όλες. Καταλάβετε, δεν ενθαρρύνεται το προσωπικό. Γιατί νομίζουμε ότι κάτι πάντα πρέπει να μιμηθούμε εμείς εδώ. Για να είμαστε μεταξύ των, καταλάβατε. Τέλος πάντων. Αλλά σας είπα, αυτά τα θέματα και όλα αυτά έτσι πως τα θέτω έχουν τεθεί από ξένους στοχαστές, από κανέναν Έλληνα. Στην Ελλάδα, στη Δύση μιλάει Νόρμπερτ Ελίας για το «We less I», για το «χωρίς εμείς εγώ» εδώ και 30, 50, 40 χρόνια και εδώ ακόμα έχουμε στην Ελλάδα ένα τύπο σαν το Ράμφο που σου λέει «να σώσουμε την ατομικότητα». Βγαίνει και ο Βροντόσαυρος ξαφνικά στο μουσείο, είμαι κι εγώ εδώ. Συγχωρέστε μου, μιλάω έτσι. Αλλά είναι αυτή η κατάσταση και θα ήθελα από τη νέα γενιά να μάθει γλώσσες, να μάθει να διαβάζει, να πιει παραέξω, μην μείνετε εδώ κλεισμένοι. Για να μπορέσετε να εκτιμήσετε αυτά που έχετε εδώ. Εγώ τουλάχιστον αυτό κάνω. Με τον έρωτανό τρόπο. Όχι να τα κάνουμε σημαία και να κρυβόμαστε από πίσω και να λέμε «Α, εγώ έχω την αλήθεια». Αυτά είναι άλλη από εκεί κατάσταση. Θα είσαι σε επαφή με την πραγματικότητα, αλλά είναι σημαντικό να μπορείς αυτό το πράγμα να το κάνεις με γενναιότητα, με ειλικρίνεια και με αφιέρωση, με αφοσίωση. Δεν κατάλαβα γιατί όχι, δηλαδή. Αυτό δεν έκανε οι πατέρες όλων των εποχών. Η αλήθεια δεν φοβάται τίποτα. Δεν λεκιάζει αν έρθει σε επαφή με το σκοτεινό ή με το αδιέξοδο. Σας αφωτίζεται περισσότερο. Λάμπει πιο πολύ. Σας είπα, είναι πολύ σήμερα που αναρωτιούνται πώς μπορούμε να γυρίσουμε στο ηθική. Αρετολογική και στα θέματα φιλοσοφίας των πανεπιστημίων, ειδικά μάλιστα πιο πολύ από όλα των Αμερικάνικων,
Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι σκοτώνονται να σας φτιάξουν μια τέτοια ηθική, χωρίς να δείξουν όμως το βασικό αξίωμα της ενωτερικότητας, δηλαδή το ότι η φύση δεν μπορεί να είναι απολύτως κανονιστική. Δεν μπορεί να σας υπαγορεύει τι θα κάνετε. Δηλαδή, μια θέση η οποία σας είπα είναι αντιπλατωνική, αντιστοϊκή, αντιηρακλήτια, αντιπροσοκρατική και αντιβιβλική. Μια ιδέα η οποία παραγνωρίζει το βασικά εικονικό χαρακτήρα της ανθρώπινης υπάρξης, το ότι είναι εικόνα του απολύτου. Και ταυτόχρονα έχει το βίωμα της περατότητας, το βίωμα του τέλους. Και το τέλος αυτό δεν το θέλει που δεν είναι να συμβεί. Και δεν έχει τρόπο να αντλήσει από τον εαυτό της την αυθασία αυτή και την αιωνιότητα αυτή, για την οποία κάθε άνθρωπος ζει, κινείται, υπάρχει, αναπνέει και αγαπάει και χτίζει τη ζωή του. Θα έπρεπε, αν ήμασταν συνεπείς προς την ηθική του γούστου, να μην κάνουμε τίποτα από όλα αυτά, ξέρετε. Ναι ή όχι. Να είμαστε οι λάτρες του εφήμερου μόνο. Έτσι δεν είναι. Σήμερα κάνω το κέφι μου που είναι τούτο. Αύριο κάνω το κέφι μου που είναι άλλο. Μεθαύριο κάνω το κέφι μου που είναι τρίτο, τέταρτο, πέμπτο κλπ. Και αλλάζω και μορφές και σκέψεις και φύλλα. Αλλάζει και το φύλλο τώρα, είπαμε. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Αν θέλουμε, γιατί όχι. Αφού εγώ είμαι σε κατάσταση εξέγερσης, αφού η φύση είναι ατομικό γεγονός χειρισμού συγκεκριμένου, χωρίς να υπακούει σε καμιά απολύτως πηγή και δεν με ενδιαφέρει να υπάρχει τέτοια πηγή, αφού εμένα μου αρέσει αυτό το οποίο κάνω. Πριν από λίγο καιρό πέθανε ένας μεγάλος και αγαπητός σε πολλούς, ο Ζάχος ο Χατζηφωτίου, 99 ετών. Και έβαλε να γράψουν στον τάφο του κάτι που εμένα με έπιασε σοκ όταν το διάβασα. Πανικός. Έζησα όπως ήθελα. Αν το διαβάζεις στον Ηράκλειο αυτό θα αυτοκτονούσε. Ναι, θα έλεγε, όχι, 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 εγώ ήζησα, ήθελα να ζήσω όπως έζησε, θέλει ο λόγος του κόσμου, έτσι. Αν το λέγατε στον Πλάτωνα θα λέγει όχι, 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 όπως θέλει το εν, αυτό που αντανακλάται πάνω στα πράγματα και στην πολιτεία, την ανθρώπινη, όχι, όχι, όπως θέλω εγώ. Φυσικά αν το λέγατε στον Απόστολο Παύλο, θα λέγει δω, ζω, δε, ουκέτη, εγώ, ζει, δε, είναι μη, Χριστός, ο ανόητος, ο Παύλος. Φαντάσου τώρα, τη δουλεία φοβερή να ζει μέσα σου ο Λόγος, ο Θεός, φοβερό, γιατί να προθυμάς να περάσεις καλά, έτσι. Με τον τρόπο που όλοι ξέρουν και τότε ξέραν και σήμερα. Ξέρουμε. Έλυσε όπως ήθελε. Είναι, για μένα είναι καθαρή τρομοκρατία αυτό. Καταρχήν όπως το εφαρμόζει αυτό είναι τρομοκράτης, διότι θα κάνει κακό σε άλλους ανθρώπους. Δεν γίνεται. Καλό ανθρωπάκι ήταν. Εγώ δεν έχω μάρεζε και τον έβλεπε εκεί και έλεγε κάτι χαζάκι, ωραία πράγματα. Στην τηλεόραση έλεγα τι. Δεν λέμε ότι είναι κακό. Είναι το lifestyle αυτό. Που εγώ, αν συμφωνήσετε μαζί μου, το λέμε death style. Είναι ένας τρόπος στην κυριολεξία να πεθαίνει κανείς ζωντανός. Ο Νίτσε το είπε ωραία αυτό. Όταν λέει πήγε ο Ζαρατούστρα στην πρώτη φορά, λέει πήγε στην πόλη, πήγε φυσικά στην πλατεία. Γιατί όλοι οι ασκητές, όταν μου στην πόλη, πάνε στην πιο πολλοί άνθρωποι με γωνιά τη. Και εκεί ήταν ένας ακροβάτης, λέει, που περπάταγε πάνω σε ένα σκηνή. Και λέγανε, ω, το πλήθος από κάτι. Σαν για παραπατάει ο ακροβάτης και πέσει να σκοτώνεται. Και λένε οι μαθητές του, α, καημένο σκοτώθηκε. Λέει, γιατί καημένο. Δεν σκοτώθηκε. Τι έπαθε λέει η δάσκα. Μα η ψυχή του είχε πεθάνει, είναι πολύ πιο νωρίς από το σώμα του. Αυτή τη χωρίς ψυχή ζωή, χωρίς νόημα ζωή, καλείται σήμερα να ζήσει ο άνθρωπος και να το ονομάσει αυτό, όπως έλεγα χθες, αέναη εφορία. Να το θεωρεί αυτό διασκέδαση, γιατί θεωρείται ότι η διασκέδαση σημαίνει όπως τα παιδάκια της Δευτέρας Λυκείου πάνε στην πρώτη σχολική εκδρομή και για κάποιο λόγο πρέπει να μεθοκοπήσουν, να ξανανοκοπήσουν, γιατί αυτό το πράγμα είναι επανάσταση, εκπλήρωση. Δηλαδή είναι συμβολικό βέβαια αυτό. Αλλά το θέμα είναι ότι κάποτε τα παιδάκια συγχωρούνται να το κάνουν. Εμείς που έχουμε γίνει μεγάλα παιδάκια και συνεχίζουμε ακριβώς αυτό το πράγμα το, σε μια εποχή που έχει καταρρεύσει η ιστορία, έχει καταρρεύσει ο σύνολο και η επιστήμη ακόμα. Καταλάβατε. Ο Νίτσε έλεγε μετά το θάνατο του Θεού θα πεθάνει και ο άνθρωπος. Όταν θα μπει η επιστήμη στη θέση του ανθρώπου, θα πεθάνει και αυτή και μετά θα αρχίσουμε να θέτουμε νέα πραγματικά ερωτήματα.
Σήμερα είμαστε σε εποχή που πρέπει να αρχίσουμε να θέτουμε πραγματικά ερωτήματα. Έτσι. Και βλέπετε ότι η επέμβαση του Θεού, ας πούμε, για να μας κάνει αναβάθμιση, γιατί και αναβάθμιση δεν κάνει ο Θεός, ξέρει ότι είμαστε όντα τα οποία είναι, είμαστε δοχεία. Ξέρει ότι πίσω από την δημιουργία μας, έτσι, υπάρχει η δική του πρόταση, η οποία πρόταση δική του παραπέμπει στον εαυτό του. Δηλαδή σε δημιουργώ σημαίνει ότι είσαι μια μορφή δική μου ουσιαστικά, είσαι κάτι που ανήκει σε μένα. Σημαίνει ότι θα σου δώσω αυτό που είμαι. Τι άλλο θα μου δίνει δηλαδή. Αυτό που δίνουμε, αυτό που είμαστε, δεν δίνουμε στα δημιουργήματά μας όλοι. Ναι ή όχι. Πάτε ένα καλλιτέχνη, θα σας πει αυτό είναι το έργο, είναι η ψυχή μου, θα σου πει. Έβαλα την ψυχή μου εκεί μέσα. Ο Θεός έβαλε την ψυχή του λοιπόν. Που είναι το Πνεύμα το Άγιο μέσα στη δημιουργία. Και λένε οι πατέρες λοιπόν ότι καταρχήν η δημιουργία, η ενσάρκωση, η σάρκωση του λόγου, είναι μια μεγάλη κατάφαση στο φυσικό αυτό πράγμα, στη φύση των όντων. Είναι κατάφαση, ένα μεγάλο ναι. Δηλαδή, τα δημιούργησε και συνέχεια τα προσλαμβάνει ο σώμα του. Για αυτά ήταν μια μεγάλη κατάφαση. Αποδεικνύει ότι τα δημιούργησε με το να τα πάρει ξανά, να τα προσλάβει ο σώμα του. Κατάφαση λέει είναι η πρώτη φάση και η δεύτερη φάση που ακολουθεί λέει είναι τι αναβάθμιση. Μεταβάλλει αυτή τη φύση, την κάνει να μπορεί, όπως λέει ο Μάξιμος, ενεργήν και ενεργήστε υπέρ των αυτής θεσμών. Να ενεργεί και να ενεργείται πέρα από τα ωριά της. Δηλαδή κάνει τον άνθρωπο θεάνθρωπο με πολύ πραγματικούς όρους. Προσέξτε, δεν τον κάνει απλώς καλό παιδί. Καλό παιδί, αν φας αρκετό ξύλο έγινες. Δεν συνέχεις μαζί, έβαζε ψυχίατρο μετά, αλλά καλό παιδί θα γίνεις. Ο Στάλιν ήξερε καλά ότι όλοι που απέμειναν έξω από τα στρατόπεδα μετά από τα 18 εκατομμύρια των καθαρίσεων του 30 ήταν όλοι καλά παιδιά, όχι καλά παιδιά, υπερκαλά παιδιά. Τέτοια καλά παιδιά που στην κυριολεξία ψοφούσες από την ανία όταν ήσουν μαζί τους, διότι έλεγαν μόνο αυτά που έπρεπε να πούνε, τίποτε άλλο. Ούτε η καημένη γυναίκα του Στάλιν δεν τόλμησε. Ξέρετε, η δεύτερη γυναίκα, η πρώτη πέθανε και γλίτωσε. Η δεύτερη όμως αυτοκτόνησε. Και για να εκδικηθεί την αυτοκτονία της, την οποία την εξέλαβε σε εγκατάλειψη, εξόντωσε όλα τα μέλη της οικογένειάς της. Όλα. Όλα. Αρχίζοντας από τα αδέρφια της, τους γονείς, τους χαμπρούς, τα παιδιά, όλοι εξοντώθηκαν, διότι αυτή αυτοκτόνησε. Τους εξέντωσε όλους. 10, 10, 12, 15 ανθρώπους, πως ήταν όλοι, μέχρι που είχε γενεά, μέχρι δεύτερο βαθμό συγγένειας, όλο το σώμα της γυναίκας το εξάρθρωσε, διότι τόλμησε και τον εγκατέλειψε, διότι δεν άντεχε άλλο. Δεν άντεχε άλλο, ήταν να ζήσει με ένα θηρίο, με ένα δαίμονα, μια λεγεώνα δαιμόνων που ήταν ο Στάλιν. Άρα καλός μπορείς να γίνεις. Είτε από συμφέρον, είτε από φόβο. Θεός κατά χάρη δεν μπορείς να γίνεις. Θεός κατά χάριν. Εγώ ήμουνα, το ξέρουν αρκετοί, άθεος. Σας λέω ειλικρινά, θα παρέμεινα και θα ήμουν ένας πολύ καλός άθεος μέχρι σήμερα. Αν δεν συναντούσα κάποιους τύπους, αυτό έλεγα σε ένα φίλο καθηγητή της θεολογικής, μου λέει βρε τέτοιο μυαλό, μου λέει και ασχολείσαι με τους γεροντάδες. Βρε ανόητε, του λέω. Χίλιες φορές θα διάβαζα αυτά που έγραφες, λέω. Απέναντί σου θα ήμουν. Τι νομίζεις πως λες, καημένε. Ναι, αλλά ο άλλος μου παρουσίασε την αναβαθισμένη ανθρώπινη φύση, τη θεωμένη, που είχε θείες ιδιότητες πλέον. Που έκανε πράγματα που δεν μπορούσε να κάνει ο άνθρωπος, ως άνθρωπος. Θα ήθελε πολύ να τα κάνει μέσα από μια βιοτεχνολογική παρέμβαση, η οποία δεν θα υπάρξει ποτέ όμως, τόσο τέλεια και τόσο μεγάλη, να ξέρεις το μέλλον μετά από 30 χρόνια ή να βλέπεις πριν 30 χρόνια τι έγινε. Δεν είναι. Ή να ξέρεις, ξέρω εγώ, και με μια ευχή να σηκώνεις τον άλλο από μια ανίατη ασθένεια. Που τα ζήσαμε όλα αυτά εμείς από αυτούς. Προσέξτε, είμαι ενάντια στους γεροντισμούς και ενάντια σε όλα αυτά τα κολοκύθια, αλλά μην χάσουμε
Και ενάντια σε όλους αυτούς που χρησιμοποιούνται τα τίμια ονόματα αυτών των Αγίων, ηλιθιοποιώντας τους. Τεράστιο πρόβλημα. Τεράστιο πρόβλημα. Ο κάθε ανόητος πιάνει το όνομα ενός τέτοιου Αγίου στο στόμα και τον κάνει ρόμπα. Να μην θες να μην τολμάς να τον αναφέρεις. Καταλάβατε. Αλλά η πραγματικότητα αυτής της παρουσίας, και μην πάμε εκεί μακριά, εγώ μέσα στην Εκκλησία συνάντησα πολλούς ανθρώπους που τους είχε αλλοιώσει χάρη τόσο, ούτως ώστε στην κυριολεξία βασίλευαν μαζί με τον Θεό μέσα στα πράγματα. Και δεν θα τους μάθει κανείς ποτέ ποιοι είναι. Είναι μέσα σε ταπεινές εργασίες, μέσα σε οικογένειες, κρυμμένοι εδώ, κρυμμένοι κι άλλα. Όπως έγινε με τον Αβά Βαρσανούφιο, ξέρετε την ιστορία με τον Βαρσανούφιο, ήταν 40 χρόνια κλεισμένος, λέει, σε ένα μνήμα για την αγάπη του Χριστού, έτσι, άσκηση. Τρομερή. Και το ρωτήσαμε τα 40 χρόνια, τι κάνεις μέσα, Βαρσανούφιο, και λέει, συγκυβερνώ μετά του Θεού τον κόσμο. Ο άνθρωπος του Θεού κυβερνάει τον κόσμο. Μην σας φαίνεται παράξενο. Όλα τον δουλεύουν, όλα τον υπηρετούν. Είναι ένας βασιλιάς περιφερόμενος και μπορεί να φοράει κουρέλια. Μπορεί να είναι ασήμαντος κατά κόσμο. Μπορεί να είναι και σημαντικός κατά κόσμο. Για την πλάκα επιτρέπονται και οι σημαντικοί να είναι άνθρωποι του Θεού, ξέρετε. Είναι λιγότεροι, αλλά εσύ ξεπουλούνται για να γίνουν σημαντικοί. Αλλά υπάρχουν άλλοι που δεν ξεπουλούνται. Και αυτούς ακόμα ο Θεός τους έχει ως περιφερόμενα δικά του, έτσι, δικές του εικόνες. Και δρά δι' αυτών, δηλαδή κάνει αυτό που λέμε κάθε φορά στη λειτουργία, τα σά εκ των σών, σύ προσφέρομεν, κατά πάντα, εντελώς, όλα. Και δια πάντα, για όλα αυτά που θες εσύ να κάνεις με αυτά. Και ο Θεός θα κάνει πολύ ενδιαφέροντα πράγματα με τον καθένα από εμάς. Αλλά εμείς κλεινόμαστε στη... Ξέρετε πού τώρα, στην ηθική του γούστου κλεινόμαστε ουσιαστικά. Σήμερα είναι τόσο έντονος ο πειρασμός. Μου λέγε μια κοπέλα στην ηλικία σας, ναι αλλά δεν έχω αγόρι, 22 χρονών. Δηλαδή αυτό είναι το πρόβλημα. Αλλά σε αυτό το lifestyle πρέπει να έχει αγόρι. Στα 22. Ωραία εσύ της λέω, αυτό δείχνει ότι έχεις υψηλά κριτήρια. Ναι ή όχι. Αν τα κριτήρια είναι πολύ χαμηλά, δεν είναι. Δεν βγαίνει κανείς συνέχεια από τα 13-14, όλους τους βρίσκει τέλειους. Αν έχει λίγο ψηλότερα κριτήρια όμως, δεν είναι λογικό να αργήσει λίγο να έρθει το τοκ-τοκ-τοκ στην πόρτα. Λέμε τώρα. Αν γίνει έτσι. Καμιά φορά γίνεται και έτσι. Χωρίς αυτό τη λεπτομέρεια λοιπόν, της παρεμβολής του Θεού στα πράγματα, δεν θα βγάλουμε άκρη με τον κόσμο αυτό, και όχι μόνο αυτό δεν θα βγάλουμε άκρη, αλλά φοβούμαι θα υπάρξουν και δεινά. Όσο ψάχεις την αλήθεια να τη βρεις με ανθρώπινα μέσα, πάντα θα καταλήξεις, το έδειξε αυτό ο Χάιντεγκερ στην εισαγωγή στη μεταφυσική, σε ένα λαμπρό έργο του και σε άλλα, το έργο του για το Νίτσε, το Δίτομο κλπ. Έχουν κάνει αυτή τη φιλοσοφία σε εδώ. Όχι. Ωραία μοναξιές. Λοιπόν, τι δηλαδή, ότι η ουσία της δυτικής μεταφυσικής είναι η θέληση για δύναμη, αυτή της μεταφυσικής. Γιατί, διότι ουσιαστικά την πηγή του είναι, τη μεταφέρει σιγά σιγά που στην υποκειμενικότητα, την πηγή της αλήθειας, και από τη στιγμή που πριν το διαφωτισμό ακόμα, ο Ντεκάρτ λέει σκέπτομαι άρα υπάρχω, δεν είναι. Ουσιαστικά τοποθετεί ένα μεγάλο μέρος της αλήθειας, αν και όχι όλοι, ο Ντεκάρτ είναι πιο συμπαθής από άλλους. Ο Χέγκελ είναι η μεγάλη συμφορά, που λέει ότι όταν το απόλυτο σκέπτεται είμαι εγώ που σκέπτομαι, άρα το απόλυτο σκέπτεται μέσα σε μένα, ό,τι σκέπτομαι όταν είναι το απόλυτο η σκέψη. Άρα εγώ είμαι το απόλυτο που σκέπτεται μέσα μου, εγώ. Αυτό το πράγμα είναι το φοβερό πράγμα αυτό που γέννησε ουσιαστικά πολύ νεωτερικότητα, νεωτερική τρομοκρατία, έτσι. Και μετά βέβαια θα έρθει ο αγαπημένος μου Φρόιντ, ο οποίος θα πει, κοίταξε, αυτό το πράγμα έχει ένα υπόγειο που θηρία μέσα, θηρία. Οι νορμήσεις παλεύουν, γιατί δεις ο Φρόιντ είναι πολύ σημαντικός. Δεν το ελέγχεις, αυτό που λες λογικό και αυτό που λες εγώ είναι φανταστικό.
Είναι μια σειρά ταυτίσεων που κάνεις. Ε? Ταυτίζεις με τη μία, με την άλλη, με τον άλλο. Και αυτό που συμβαίνει από κάτω όμως, όσο το αγνοείς, τόσο πιο ισχυρό γίνεται. Πρέπει να παλέψουμε με τις ενορμήσεις, να βρούμε νόημα. Και βέβαια το πρόβλημα δεν είναι απλώς και μόνο να ισορροπήσουμε απέναντι σε ένα υπερεγώ κοινωνικής προέλευσης κλπ. Λέμε τώρα. Αλλά να δώσουμε νόημα στη διαμαρτυρόμενη μέσα μας φύση. Και δεν είναι τυχαίο ότι από αυτή την άποψη η κλασική ψυχανάλυση ήταν ενάντια στο διαφωτισμό, όχι πέρα αυτού. Ενάντια στην υπερέξαρση του λόγου, ο οποίος τάχα και λοιπά, είναι η ουσία μας και ο οποίος... Ποιος λόγος. Συνετρίβει αυτό το όραμα τόσες φορές έκτοτε. Επειδή βλέπω ότι η ώρα, η διδακτική ώρα συμπληρώνεται, θα σταματήσω κάπου εδώ, ελπίζοντας ότι σας έδωσα τροφή για σκέψη. Έτσι. Και θα χαρώ να ακούσω οτιδήποτε στην κυριολεξία, οτιδήποτε θέλετε να πείτε. Ευχαριστούμε τον πατέρα Νικόλο. Πατέρα Νικόλο, μας βάλετε σε βαθιά νερά. Μας καλέσετε να γίνουμε δίτες. Δίτες. Ακριβώς. Και δεν ξέρω κατά πόσο ήμασταν έτοιμοι, αλλά έπρεπε να γίνουμε δίτες. Μα είναι σημαντικό για να ψάξει, βρει κανείς κανένα μαργαριτάρι, πρέπει να βουτήξει λίγο, λέει ο Βασμακάριος. Έτσι λέει. Να βουτήξει λέει. Και ο πατήρ Σοφρόνης το λέει αυτό. Έλεγε να πηδήξει, να πηδήξει την άβυσσα. Ναι, δηλαδή ποια άβυσσα. Να βγεις από την αυτάρκεια. Καταλάβατε. Σήμερα όλοι μας λένε είσαι τέλειος, είσαι μοναδικός, είσαι εξαίσιος, είσαι. Και εσύ μέσα σου νιώθεις στραβός, ανάποδος, ανικανός, ανεπαρκής, και τα αυτά. Εδώ είναι το, η φρίκη δηλαδή. Αν βοηθήσουμε έναν άνθρωπο σήμερα με γλυκό τρόπο να καταλάβει ότι είναι χάλια, θα κερδίσει την απόλυτη ευγνωμοσύνη του, θα κερδίσει. Αλλά με πολύ αγάπη. Δεν την έχει η ψυχολογία. Αλλά την έχει η εκκλησία, ας πούμε, όταν είναι σωστή. Να τον πάρεις αγκαλιά και να του πεις χάλια, ε. Κι εγώ χάλια. Έλα να δούμε γιατί. Και αυτό, έλεγα χθες, είναι η μετάνοια που είναι το αντίθετο της παράνοιας. Το άλλο είναι η παράνοια. Ξέχασα να συνδέσω όλα αυτά με την παράνοια. Η απόλυτη ηθική του γούστου είναι παράνοια. Έτσι. Δηλαδή ψυχοδυναμικά δηλαδή. Όχι, μπορεί να μην έχει άλλωστε στο να πάει στο ψυχίατρο, αλλά βρά στην κυριολεξία σαν να είναι κλινικά παρανοϊκός.